Γεια σε όλους και σήμερα θα σας δείξω πώς μπορούμε να κατεβάσουμε το Mobizen και να τραβάμε την οθόνη του tablet μας. Ας αρχίσουμε. Πρώτο βήμα είναι να πάμε στο Google και να εγκαταστήσουμε το Kingo Root. Και πατάμε Download for Android. Πατάμε OK και την κατάσταση αρχείου. Τώρα κατεβαίνει. Ωραία, τώρα κατέβηκε. Τώρα πηγαίνουμε στις λήψεις μας και πατάμε πάνω στο Kingo Root. Πατάμε επόμενο και εγκατάσταση. Και τώρα κατεβαίνει. Πατάμε OK. Περιμένετε να το ξανακάνουμε γιατί μας κατέβηκε. Ωραία, τώρα πατάμε εγκατάσταση. Και πατάμε εγκατάσταση ούτως ή άλλως. Ωραία, και τώρα πατάμε τέλος. Βγαίνουμε και πατάμε πάνω στο Kingo Root. Και τώρα πατάμε One Click Root για να κάνουμε root τη συσκευή μας. Περιμένετε λιγάκι, να το ξαναπατήσουμε. Πατάμε One Click Root. Και τώρα κάνει root τη συσκευή μας. Ωραία. Το root τώρα το έχουμε. Τώρα το πρώτο βήμα είναι να πάμε από το Android και να κατεβάσουμε το Mobizen. Κατεβάζουμε το Mobizen Screen Recorder. Πατάμε εγκατάσταση. Ωραία. Τώρα πατάμε άνοιγμα. Πατάμε welcome και stop. Και τώρα έχουμε αυτό. Πατάμε πάνω του. Εδώ μας λέει τι να κάνουμε. Ωραία. Τώρα πατάμε close. Και τώρα μπορούμε να κάνουμε βίντεο από το Mobizen. Ας το αρχίσουμε. Να κάνει root το Mobizen. Ωραία. Και τώρα αρχίζει να γράφει. Και πατάτε πάνω στο μη. Πατάτε παύση αν θέλετε να κάνει παύση στο βίντεο. Αν θέλετε να προχωρήσει ξαναπατάτε την παύση και συνεχίζει. Αν θέλετε να βγάλετε φωτογραφία, πατάτε τη φωτογραφική μηχανή. Αυτό. Και αν θέλετε να σταματήσει το βίντεο, πατάτε το τετραγωνάκι. Ωραία. Και τώρα το βίντεο το έχω. Ας το δούμε. Περιμένετε μισό λεπτάκι να σβήσουμε το Mobizen και τώρα ας το ξαναδούμε από την αρχή. Και πατάτε πάνω στο μη, πατάτε παύση, πατάτε την παύση και συνεχίζει.
Αν θέλετε να βγάλετε φωτογραφία, πατάτε τη φωτογραφική μηχανή. Αυτό. Και αν θέλετε να σταματήσει το βίντεο, πατάτε το τραγούδι. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe. Και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά.